όταν έγινε η καταστροφή και φύγαν από εκεί, είχαν έρθει σε αυτό το μέρος. Το είχαν στο μυαλό τους, να το πω έτσι. Και καταστάθηκαν γιατί τους θύμιζε και λίγο την πατρίδα, λέει, με τα νερά και τα πλατάνια. Και μάλιστα θυμάμαι ένας γέροντας μου έλεγε ότι κατέβηκαν από εδώ πάνω από τα βουνά και βλέπανε τα πλατάνια στο πάνω μέρος του χωριού μαζί με το ποτάμι που έτρεχε και τους θύμισε, λέει, την πατρίδα. Οπότε λοιπόν επέλεξαν αυτό το μέρος και εγκαταστάθηκαν εδώ. Ναι. Μέχρι να δούνε τον τόπο και ψάχνανε περίπου να είναι σαν, την αλήθεια ψάχνανε να είναι σαν το μέρος τους, δηλαδή να περνάει ένα ποτάμι, γιατί ας πούμε στο χωριό η γιαγιά μου λέει περνούσε ανάμεσα ένα μεγάλο ποτάμι. Και όταν είδαν ότι η Αριδαία είχε τόσα ποτάμια που τώρα δεν έχουμε, είναι όλα κλειστά, μόλις είδαν το ποτάμι, τρελάθηκαν. Γιατί μου λέει, εκεί ό,τι ώρα ήθελες να φας, δεν στεναχωριώσουν τι θα φας. Πήγαινε στο ποτάμι, έριχνες το καλάθι, έπαιρνες ένα ψάρι και τάιζες τα παιδιά σου. Δηλαδή ήταν τόσο εύκολα τα πράγματα. Ήταν πλούσιο το μέρος. Και όχι μόνο αυτό, οτιδήποτε ήθελες το είχες αυτό. Και ψάξαν να βρουν κάτι που να τους ταιριάζει. Έναν φορά και έναν καιρό έπαινε ένας μικρός παιδάς. Θόδωρον έλεγαν το όνομα να. Αέτς εφότσενα τον οδεξάμενος απ' το ποπά στην εκκλησία. Θόδωρον, άμουν τον αεθόδωρον το στρατιλάτη, ενούντζεν η θεία η Σοφία, όντες ο ποπάς είπεν το όνομα να τα πέσουν κολυμπήθρα. Θόδωρον, άμουν τον αεθόδωρον το γαβράν, είπεν η θεία η Σουμέλα. Θόδωρον, άμον τον πάπωνα των σχορεμένων, είπεν η καλομάνα τη Παρθένα, με τάσπρο το μαντίλα πάσο κυφάλνατς και τα δάκρε εγόμωσαν το μάτετς. Αχ, Θόδωρεν, μέρε βρίεσαι ατόρα να ελεύς τον εγγονός, ενούντζεν η Παρθένα και εσπόγξεν τα δάκρετς να μη ελέπνατα οι ανθρώπου. Την ημέρα δεύτερον το παντιλήσε, πλήνες το παντιλήσε. Τσίριζαν οι γυναίκες, σκότωναν, πετούσαν τα παιδιά άλλες στη θάλασσα, κόβανε αυτιά, χέρια, γιατί αν είχε σκουλαρίκι είδα στο
κόβανε το αυτί. Αν είχες, τα μωρά τα πετούσανε. Ήταν, λέει, σμένη κόκκινη, βαμμένη η θάλασσα από αίμα. Μαθήμα μου ήταν τα κότατε κι με δεν τεράντι πάρτε. Μαθήμα μου ήταν τα κότατε με δεν τιμωητούν. Noi me de tu hor ta sei negora dior Noi me de muito veci ta sei negbe pranspeci ta sei neglate praspeci